Ρύθμιση της πίεσης στα μάτια με μυρτογενόλ. Υποστηρίξτε την πίεση των ματιών που ήδη βρίσκεται εντός του φυσιολογικού εύρους. Ανησυχείτε για την πίεση των ματιών που σχετίζεται με την ηλικία. Λοιπόν, δεν είσαι μόνος. Καθώς μεγαλώνουμε, η εσωτερική πίεση των ματιών μπορεί να αυξηθεί, επηρεάζοντας την όρασή μας. Παρουσιάζοντας τη ρύθμιση της πίεσης στα μάτια με το μυρτογενόλ, μια επαναστατική λύση που βοηθά στη διατήρηση υγιών επιπέδων πίεσης στα μάτια. Αυτό το συμπλήρωμα διατροφής διαθέτει ένα μοναδικό μείγμα ισχυρών φυτοθρεπτικών συστατικών που έχουν κλινικά μελετηθεί στην Ευρώπη. Το μυρτογενόλ συνδυάζει τυποποιημένα εκχυλίσματα από ευρωπαϊκό μύρτιλο και φλοιό γαλλικού θαλάσσιου πεύκου. Αυτά τα συστατικά είναι γνωστά για την προαγωγή της υγιούς ροής του αίματος και τη μείωση της οφθαλμικής πίεσης. Πώς λειτουργεί? Το ιδιόκτητο μείγμα προάγει τη ροή του αίματος σε όλο το σώμα και τα μάτια σας. Σε μια μελέτη του 2010, ο συνδυασμός προκάλεσε μείωση έως και 24% στην ήδη υγιή οφθαλμική πίεση. Αυτό είναι σημαντικό. Κάθε μερίδα περιέχει μυρτογενόλ με συστατικά όπως το Myrto Select από ευρωπαϊκό μύρτιλο και το Pycnogenol από φλοιό γαλλικού πεύκου. Αυτά τα εκχυλίσματα μπορούν να προστατεύσουν την οπτική σας υγεία και να ενισχύσουν την κυκλοφορία του αίματος. Να θυμάστε ότι είναι απαραίτητο να συμβουλευτείτε τον πάροχο υγειονομικής περίθαλψης εάν είστε έγκυος, θυλάζετε ή λαμβάνετε ιατρική περίθαλψη. Ρύθμιση της πίεσης στα μάτια με το μυρτογενόλ υποστηρίζει την πίεση των ματιών εντός του φυσιολογικού εύρους και βοηθά τη συνολική υγεία των ματιών. Μην αφήσετε την αυξημένη πίεση των ματιών να επηρεάσει την όρασή σας. Η πίεση του οφθαλμικού υγρού μπορεί να αυξηθεί με την πάροδο του χρόνου. Διατηρήστε την ήδη υγιή πίεση των ματιών σας ακριβώς εκεί που είναι με αυτή τη φόρμουλα. Σε ενδιέφερε αυτό το προϊόν? Νομίζεις ότι μπορεί να είναι κατάλληλο για σένα? Δες αν είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι. Σύνδεσμος στην περιγραφή.